Το Δασκαλιό είναι μικρός παραθαλάσσιος οικισμός της νοτιοανατολικής Αττικής, 50 χιλιόμετρα από την Αθήνα, λίγο νοτιότερα από την Κακιά Θάλασσα. Έχει 3 λιμανάκια και όπως θα δούμε από ψηλά σχηματίζονται 4 ξεχωριστές παραλίες. Όλες οι παραλίες του έχουν άμμο σε κάποια σημεία με ψηλό βοτσαλάκι και κρυστάλλινα γαλαζοπράσινα νερά. Τα λευκά σπιτάκια με τα μπλε ξύλινα πορτοπαράθυρα, οι όμορφες μονοκατοικίες με τους ανθισμένους κήπους και τα γραφικά ταβερνάκια με φρέσκο ψάρι κάνουν το τοπίο να θυμίζει νησί. Οι 3 παραλίες της είναι οργανωμένες, αφού τα τελευταία χρόνια έχουν beach bar με ξαπλώστρες, ενώ το 3ο λιμανάκι είναι η 4η μικρότερη παραλία από τις άλλες και η μόνη μη οργανωμένη.